κουρασμένος. Γράφω τώρα. Ναι. Λοιπόν, Παναγιώτη μου, στην ομιλία σου στην Καλογριά, νομίζω, είχες πει, θα σας αποκαλύψω τι μεταφέρω. Τι μεταφέρω. Είμαι αυτός που μεταφέρει από τον ουρανό στη γη, τα άρρητα ρήματα, το τι μεταφέρει ο λόγος στους ανθρώπους. Πολύ ωραία. Έτσι. Ναι, ναι. Δεν θα σας πω όμως ποιος είμαι. Εγώ θέλω να μας πεις ποιος είσαι. Εντάξει, είμαι αυτός που μεταφέρει τα άρρητα ρήματα, τα ένθεα μυστήρια του λόγου μέσα στην ανθρώπινη ύπαρξη. Είμαι αυτός που η χάρη του Θεού με ευλόγησε σε στιγμή χρόνου της ανθρώπινης ζωής μου να κατανοήσω με θεϊκή κατάσταση, με ουσιαστικό περιεχόμενο και ουσιαστική κατανόηση το τι εργάζεται ο ανθρώπινος λόγος σε όλο τον πυρήνα κάθε υπάρξεως ανθρώπου, αγγέλου, δαιμόνου, κάθε όντως, κάθε σπέρματος ορατού και αόρατου. Αυτή η κατανόηση και αυτή το τι εργάζεται ο λόγος μέσα στα ανθρώπινα πλάσματα είναι εκείνο το φάρμακο που χρειάζεται η παγκόσμια παιδεία, που χρειάζεται η παγκόσμια ιατρική, είναι αυτό που χρειάζεται η παγκόσμια επιστήμη, είναι αυτό που χρειάζεται ο παγκόσμιος απλός άνθρωπος, ο εργαζόμενος και ο σοφός. Αν διεισδύσει ο ανθρώπινος ο νους και η ανθρώπινη διάσταση του λόγου μέσα στην κατανόηση των λόγων αυτών, ο άνθρωπος θα έχει μια για πάντα αλλάξει και θα έχει μεταπηδήσει στην θεϊκή του διάσταση, εκείνη την ουσιαστική ελευθερία που τα ανθρώπινα πλάσματα μέσα τους μεταφέρουν. Το όνομα για τους ανθρώπους είναι κάτι πολύ σημαντικό. Στην θεϊκή διάσταση όμως, ή να το πω αλλιώς στους πνευματικούς ορίζοντες, δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία, γιατί ο χώρος και ο χρόνος στα αιώνια πλάσματα δεν έχει καμία αξία. Χωρίς να παραβλέπετε, υπάρχει μεν και εδώ, υφίσταται σαν διάσταση, αλλά δεν έχει και πολύ μεγάλη αξία. Είναι, σκέψου, σαν ένα μωρό που είναι στην κοιλιά της μάνας. Όταν όμως μεγαλώνει και ζει την ανθρώπινη ζωή όπως τη γνωρίζουμε, τότε διαπιστώνεις ότι το τι έγινε μέσα στην κοιλιά της μάνας βεβαίως δεν παραλείπεται, δεν παραβλέπεται, τιμάται, εκτιμάται, αναγνωρίζεται, αλλά έχει και μικρή σημασία. Έτσι είναι και όταν ο άνθρωπος βγαίνει από το σώμα του, από το αυτοκίνητο, από το ιερό αυτό όχημα, το ανθρώπινο σώμα, και βγαίνει στην αιώνια διάσταση των πραγμάτων. Και αναλόγως τη θέση που εκεί λαμβάνει, συνεχίζει το ταξίδι της αιώνιας διαδρομής του. Μετά το θάνατο εννοείς. Ναι, μετά το θάνατο. Βέβαια μετά το θάνατο συμβαίνει και εδώ. Εκείνος ο άνθρωπος που μεταπήδησε, που πέρασε από τον χαοτικό άνθρωπο της σάρκας και της άγνοιας και των εντάσεων και των αντιδράσεων και πέρασε στην διάσταση της αγάπης και της υπαρξιακής καλοσύνης, γνωρίζει ότι έχει νικήσει κάθε μορφή θανάτου. Ο άνθρωπος ο οποίος αυθεντικά μέσα του γνώρισε, κοινώνησε την χαρά της ανεξιχνίας της καλοσύνης, εκείνη της υπαρξιακής κατάστασης, όχι να λέει ότι είμαι καλός, να προσπαθεί να είναι καλός, αλλά ουσιαστικά να βιώνει αυτή την θεϊκή καλοσύνη της ψυχής, έχει νικήσει κάθε θάνατο μέσα του, όσο και όσα κι αν τον διαλύουν καθημερινά. Είναι νικητής κάθε θάνατο. Πώς σου αποκαλύφθηκαν όλα αυτά? Είναι μια τεράστια διαδρομή, δεν είναι μια συγκεκριμένη κατάσταση, είναι πάρα πολλών χρόνων πορεία και ιδιαίτερα ξεκίνησε από μια πολύ παιδική ηλικία και κορυφώθηκε στην συνάντηση που περιγράφω στο βιβλίο, ότι το μηδέν συναντάει το όλον και το όλον εκφράζεται μέσα στο μηδέν. Είναι μια μεγάλη διαδρομή, πολύ μεγάλη διαδρομή, με πολύ έντονη κατάσταση, μεταξύ των 28 μου και των 33 ετών, η πιο, ας πούμε, έντονη πνευματική κατάσταση. Αυτό για την ώρα. Ευχαριστώ.